Κωνσταντίνε! Ξύπνα ρε! Μωρή κατά κουζίνα άνοιξε! Κωνσταντίνε ξύπνα! Χριστέ μου και Παναγία μου πια. Είδαμε το φως. Εσείς είστε Δεσποινής Βλαχάκη? Όχι, είναι ο Χάρος και ήρθε να σε πάρει. Εσείς είστε. Τέτοιο λεπτό χιούμορ μόνο εσείς διαθέτετε παγκοσμίως. Και με τι θράσος με ξυπνάτε τέτοια ώρα, Δεσποινής? Έχασα τα κλειδιά μου, ρε, άντε άνοιξε. Να πάει στο 7. Τα 7 θέλουν και λεφτά και εμένα δεν μου περισσεύουν τώρα για κλειδαράδες, θα ανοίξεις? Απορώ πως δεν φέρετε κανένα φίλο σας διαρρήκτη να σας ανοίξει. Γιατί ασφαλώς θα κάνετε παρέα και με τέτοια υποκείμενα. Τι χιούμορ βραδιάτικα, τι χιούμορ. Άνοιξε ρε! Όχι, δεν σου ανοίγω, Ελένη, να κοιμηθείς έξω. Άμα κοιμηθώ έξω θα παγώσω και θα έχουμε 2 παγοκολόνες στο σπίτι. Α, είσαι και θρασιτάτη τα μάλα. Καλή νύχτα, Ελένη. Βοήθεια! Ο κατακουζινός με βιάζει! Χριστός και Παναγία. Βοήθεια! Μου σκίζει το βρακί! Σάτυρε! Μην το σκίζεις, είναι ακριβώς!